Πρώτα, κυρίες και κύριοι, θα δούμε τη συγκινητική έκκληση μικρής μαθήτριας του Γυμνασίου Ζακαπάσου. Η κάμερα του Αντένα με τον Χρήστο Χαραλάμπους ήταν εκεί. Θέλουμε να χάσουμε τον τόπο μας όπως έτσι θέλουν τσίρι. Και να σταματήσουν να νομίζουν ότι αρκεί εγκλωβισμένοι είμαστε Τούρκοι. Όχι είμαστε Τούρκοι, είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι. Δεν είμαστε άνθρωποι που να πούμε πια μας τελείωσε. Είμαστε Έλληνες, έχουμε τον τόπο μας. Η 17χρονη Μαρία, εγκλωβισμένη με μάτια βουρκωμένα, στέλνει μήνυμα σε όλους. Αυτούς που αποφάσισαν για αυτούς, χωρίς αυτούς. Για τα θέατρα, τους καθηγητές και τους πολιτικούς. Πόνος, πίκρα, αγανάκτηση και θυμός. Η πικρή αλήθεια μέσα από τα μάτια μιας 17χρονης εγκλωβισμένης. Εμείς που να έχουμε ζημιωμένοι και εμείς που να θέλουμε να φύγουμε, εμείς που κρατούμε τον τόπο μας και έχουμε τον πιο σημαντικό, που τη ζωή μας,